σκέτος και θα παίξουμε ξανά Fall Guys. Όσοι δεν με ξέρετε, έχω κάνει το πρώτο μου βίντεο εχθές, κάνω κι άλλο ένα. Τι skin μου προτείνετε να βάλω? Το άλλο μου... Βασικά ναι, το άλλο μου βίντεο να μου πείτε τι skin θα βάλω από τα Epic. Τώρα θα πάμε στα Epic. Τι rare να βάλω? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτός με την εικόνα. Τι? Λέτε να βάλω αυτά. Αυτός και τη μάνα μου. Να παίρνουμε το rare, την κάνουμε και μαύρο. Αυτά ρε παιδιά, πάμε play. Όπως μου είναι εικόνα. Ναι ρε φίλε, αρχίσαμε πάρα πολύ καλά. Για να είστε πρώτοι πρέπει να κάνετε spades και jumps. Ή άμα τα λέω λάθος, δεν ξέρω κι εγώ πολύ καλά τα παιδιά. Είναι τρεις εβδομάδες το παιχνίδι. Άρα και έχω και ένα βίντεο, δεν είναι πολύ όσο έπρεπε. Φυσικά έχω και το channel μου που έχει το Άγγελο το κανάλι. Και τα καθημερινά να μου κάνετε όλοι share και like. Αυτό ρε παιδιά. Επειδή κάνω βίντεο από το κινητό μου, δεν έχω ένα μικρόφωνο. Είδα το ένας μου φίλο με το έκανε. Οκ, θα το λέω το κάναμε. Λοιπόν, το δεύτερο, εγώ είμαι πάρα πολύ γρήγορα, το δεύτερο. Αλλά πρέπει να έχουμε λίγο ακόμα το χρόνο. Είμαι εγώ στο βάζω και θετικός. Τι πάλα ρε! Έξω! Αμετικός! Πάμε τηλέμακος! Παμ! Παμ! Έλα γκολάτο! Γκολ! Την μπάλα. Μην μου κολλήσει τώρα που κάνω το βίντεο. Πάμε λίγο, πάμε και εγώ στο τελευταίο δευτερόλεπτο.
τελείω. Όχι ρε φίλε, όχι! Έλα ρε παιδιά. Τέλεια. Ωραία, γράφτα μου τη φορά. Και από μένα βασικά. Και από μένα. Πάμε κι άλλο ένα μπάσκετ. Άμα το χάσω και αυτό και δεν πάρω κορώνα, θα μου βάλει το τιμωρίο. Και να ξέρετε, εγώ είμαι στη Σάκηθο και όποιος έρθει να με βρει τελέμαχος, θα βγάλει το βίντεο με τη φάτσα μου. Θα με δει από κάτω και θα το δει. Θα το βρω. Πού δεν μπορείς να το φάμε. Είδα στο βερακό, για την αστέρια. Ναι, λόγια. Σκολάρα, βλέπεις σε φόρμα. Ρε μαλάκα. Η χειρότερη φύστα του κόσμου.
σας. Γράψτε μου στο comment τι τιμωρία θα μου βάλετε. Και από μένα, bye bye guys.